Συνάδελφοι και συναδέλφες, στο σύλλογό μας υπάρχει έντονη αντίδραση για το ύψος της συνδρομής προς τις ΔΟΕ. Πιστεύουμε ότι πρέπει η συνδρομή να συνεχίσει να μειώνεται. Το ύψος δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε. Η γενική βούληση όμως των συναδέλφων είναι ότι η συνδρομή πρέπει να μειωθεί. Για μας, μία μείωση μέχρι 4 ευρώ νομίζουμε ότι είναι αρκετή. Εδώ πρέπει να πούμε ότι πάγια θέση που έχουμε εκφράσει και κατά το παρελθόν είναι ότι η συμμετοχή μας στις υπερκείμενες... Συνάδελφοι, παρακαλώ πολύ. Η συμμετοχή μας στην ΕΤΠΙΟΥΣ δεν έχει κανένα πολιτικό πλεονέκτημα για την Ομοσπονδία. Πρόταση είναι να αποχωρήσουμε από την ΕΤΠΙΟΥΣ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ.